Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι. Συγχωρέστε μας για τον ήχο, δεν έχουμε μικρόφωνο ακόμη. Είμαστε έτοιμοι, περπατάμε. Δείξτε τα πόδια μας, περπατάμε. Περπατάμε. Θα πάμε ευθεία. Θα διασχίσουμε τα χωράφια και θα φτάσουμε στο νεκροταφείο του Θεολόγου. Όπου εκεί είμαστε έτοιμοι και θαραλέοι να περάσουμε 3 ώρες μέσα στο βράδυ. Η συνέχεια στις οθόνες σας. Συνεχίζουμε τώρα. Ελπίζω αυτά τα σκυλιά να είναι δεμένα, γιατί προχωράμε μέσα σε κάτι χωράφια. Ουσιαστικά έχουμε μπει σε ξένο μέρος, ξένη ιδιοκτησία. Είναι λίγο παράπολεμο αυτό που κάνουμε. Γιόλο. Κοντεύουμε να φτάσουμε. Είμαστε αρκετά κοντά. Λίγο έμεινε, παιδιά. Πάμε. Καταφέραμε, φτάσαμε. Τώρα δεν ξέρω πόση ώρα θα αντέξουμε. Φαίνεται ήσυχα. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι και ιδανικό μέρος για να ησυχάσεις και να ηρεμήσει το κεφάλι σου. Λοιπόν, αρχίζει το challenge από τώρα. Πάμε. Οπότε βλέπετε, το σκοτάδι έρχεται καλά. Τα καντιλάκια αρχίζουν να φωτίζουν την ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω πώς θα αντέξουμε. Κωνσταντίνο, τι λες? Εγώ πιστεύω ότι θα αντέξουμε. Να περάσουν 3 ώρες. Ωραία. Πιστεύω σε σένα. Παιδιά, και από εδώ είναι το μπροστά μέρος, λάμπη. Ωραία, παιδιά. Εδώ πέρα πρέπει να αντέξουμε περίπου 1 ώρα. Το είχα κόψει για να μην βαριέστε. Λίγο θέλουμε ακόμα. Από ό,τι βλέπετε έχει νυχτώσει και λίγο. Φαίνεται το φεγγάρι, τα φώτα. Είχαμε έρθει τις 6 και 45, τώρα είναι 8 και 43. Πρέπει να αντέξουμε περίπου άλλη 1 ώρα. Θα το κόψω για να μην περιμένετε εσείς. Και τα λέμε σε λίγο. Bye. Παιδιά, σε μισή ώρα έχει τελειώσει το challenge. Είναι 9 και 13, θέλουμε άλλα 30 λεπτάκια. Μάγκες, είναι 9 και 46, πέρασε 1 λεπτό παραπάνω, δεν πειράζει. Από ό,τι βλέπετε είναι κοντά να γίνει νύχτα. Αυτό ήταν το βίντεο, άντε, bye!